Κυρίες και κύριοι, θυμάστε και το BFG που έκανα, το μυάλο, που ήταν φούσκες με νερό. Λοιπόν, από ό,τι αφορά το, αν μπορεί να σέρνει και πυρίλες. So, για σύγκριση, χρησιμοποιήσουμε το πιστολούιδα. Να σε πλάξουμε στον κόλλον τώρα, παρέτα. Λοιπόν, για σύγκριση, στην ουσία, και το άλλο το ροβόλο που έχουμε Airsoft, ας σειροπάσε μπουκάλι και να δοκιμάσουμε και με τις πυρίλες, δούμε πόση διαφορά κάνουμε. Λοιπόν, θα είστε έτοιμοι? Όχι, αλλά πάμε. Παίξε δυο, τρεις, οκ. Οπ, οπ. Εγώ. My turn. Έτοιμο. Ναι. Δε αγιά ρε. Ναι ρε, γι' αυτό μου έκουτσες. Οκ, τώρα λείψε να σφαίρεις. Εντάξει, βρίσκω αλλά πίσω από το τούτο ρε, πώς να πέσει. Έτσι είναι το point να πέσει ρε. Το point είναι να πέσει. Όχι είναι να πέσει ρε, για να το καταστρέψεις τούτο. Πώς να το καταστρέψεις με εκείνες πηγούες. Γι' αυτό και έχουμε το BFG ρε φίλε. Εντάξει, οκ. Θα δείξουμε εδώ τον damage που έφαγα. Λοιπόν, μπορούμε να τα παρατηρήσουμε. Ότι έχει κάποια σημάδια ας πούμε. Είδαμε. Στα οποία σημάδια είναι τον damage που κάνει το όπλο του Airsoft. Η ζημιά που μπορεί να κάνει και να σας καταστρέψει. Τώρα πάμε για το μεγάλο τεστ βασικά. Ναι, πάμε για το μεγάλο τεστ και δεν ξέρω τι είναι να γίνει ρε φίλε. Το μόνο που σε παρακαλώ είναι να μην κουτσίσεις τον τρίποδο. Όχι τον τρίποδο με το κινητό σου. Το κινητό μου είναι εντάξει. Όχι ρε. Δεν σου βαράσω άλλο ρε, ναι. Λοιπόν, συνιστώ να αποκριθούμε ελάχιστα εμείς. Ναι, φύγετε λίγο. Καλή ιδέα. Πάμε πίσω του. Σειράμε. Και μην βλέπεις directly εκεί. Γύρω στη κάμερα να βγάλει πως εσύ. Είδε κανένας που εμπιέ. Όχι. Ελπίζω να κουτσίσω. Να σημαδέψω πας στη κελένη της Μπουκάλας. Οκ. Ωραίος! Yes! Ωραίος! Όπα! Έλαμε τα αποτελέσματα. Πρέπει να παίρνει κάμερα. Η κάμερα ήταν χαμέ ρε. Α! Ρε, επιάμε τη. Τι? Επιάμε την πυρίλα. Με μέσα, εδώ. Τι δάμε. Κάτσε, μία μου δάμε. Οθέ. Που δάμε. Ποιο χέρι σου. Ρε μα αν έσπασε, δεν τρύπησε να πήγε μέσα. Περιμένε ρε, πώς γίνεται. Ρε, εδώ το πλαστικό ρε. Το πλαστικό. Τρύπησε και πήγε μέσα. Ναι, αλλά είναι κλειστό. Είναι κλειστό ρε. Σπασμένο. What do you have to say? Φίλε. Σειρά μου τώρα. Να σου γαμίσω. Μπουρδέλο τα κάνεις. Πήγε στην ίδια.
Να μπορεί να δεις ρε Το πέλε. βίντεο είναι μια χορηγία από τα νερά Ζάρος. Carbonated natural mineral water from Ψιλορίτης Mountain. Σκέφτομαι μου ένας αγωγήν τώρα. Ασκήσει αγωγή. Καλά ρε, γράψε την ίδια. Λα, τι το λέεις. Μία περίλα, δύο πύριλες. Τώρα που ήταν το hit, αμέ. Ω, ήταν καλό hit. Ναι, ήταν καλό. Ήταν καλό. Θέλω να διαβάσω και μια άλλη. Μα τι μεγάλη. Τι είχαμε. Λοιπόν, εντάξει. Αφήστε τις τούτες κάτω. Τσιά χάζει. Έχουμε σφαίρες για ζήνο. Α, για το Airsoft. Ναι. Α, να σου βάλω. Περίμενε. Κάτσε. Πάνε λίγες. Το βίντεο που δεν ξέρει αγγλικά. Μες στο ταξίδι, ας σταματήσει. Put me down. No, no, leave me alone. No, leave me alone. Leave me. Put me down. End me there. Να το κάνεις ρε μαλάκα. End me there. Leave me alone. Put me down. Γιατί το κάνεις τώρα ρε μαλάκα. Leave me there. No, no, no. Put Put me down. Put me down. Delete me. Ήμουν σίγουρος. Γελάς στο γεμασίλευα. Για όλη ρε μαλάκα. Για να σε κλάνω ρε πέλε. Παίξε με ζήνω. Σάς το. Δεν με χαμε. Διά. Άδεια πάνω και κάνουμε bounce. Ναι. Οκ. Το πρώτο πάντα το κλειδώνουμε. Αγαπητοί μας θαυμαστές. Θαυμαστές. Που τα πότε έχουμε θαυμαστές. Σταμάτα ρε. Σταμάτα εκεί πυροβόλα. Ευαρχηρό. Go, go, go. Όπα, κουτσίες το. Όχι. Τι βρες το ξυλό. Όχι. Ρε μαλάκα. Πού γάμω το. Φύγε απ' έξω. Έξω. Έλα. Τώρα που κλάσεις και χτυζώ. Παναγία μου. Αν δεν κουτσίζεις να σου ξανακλάσω. Ωραία. Κούτσισε ο Αρτέμης, αλλά έκανε δεν μου το στόχο μαλάκα. Yes. Α, έτω γιατί ρε. Τι. Κούτσισε το στόχο ρε μαλάκα. Nope. Wow. Γι' αυτό μου πέσε. Μα είναι τρύπησε, είναι μπουκάλα. Τρύπησε. Δείξε το στη... Μάλακα. Τα τρύπαν εύκαλε ρε μαλάκα. Μάλακα. Clean. Άρα πρέπει να πει μια αρκετή ταχύτητα. Τώρα δηλαδή, αν το ανοίξω τούτο, Κάμες βρίσεις. φρυσούα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο ήταν για το πώς να κάνετε σπίτι τη δική σας βρύση. Τώρα ξέρετε κι εσείς. Κάμετε έναν BFG και βάλετε το στραγωνικώσετε. Κάμε και με δυο άλλες, κάνουμε λίγο σπράντερ. You sure? Why not? Κουτσιάτε, Ναι. Εντάξει, βράδυ δυο φορές. Παναγία μου! Είναι άλλη που πες, εγώ την άλλη που ήβρα. Περιμένει να φύγω λίγο. Πάμε κατάστρεψε. Φίλε, shot. One shot, two kills.
Είναι περήφανος ο Αρτέμης για μένα. Μπράβο ρε. Τώρα σαν σωστοί YouTubers, πρέπει να καθαρίσουμε για να δούμε και το σωστό παράδειγμα προς την νεολαία ότι πρέπει να καθαρίζουμε τις ζήμιες μας. Την οποία στείλα μια αυτιά μου, ξέρω εγώ, στα comments, είναι έτσι που σκουπίζεις, λάθος που σκουπίζεις. Σκουπίζεις λάθος, Ανδρέα. Καλησπέρα, παιδιά. Ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Απλά θέλω να σας πω και τις ανακοινώσεις πριν να κλείσουμε. Στην ουσία, σε μερικούς μήνες, 1 με 2 μήνες, γίνεται publish το βιβλίο μας, το καινούργιο, πώς να αντέξεις το χωριό σου σε 3-2-1, λέγεται ο τίτλος. Και επίσης έχουμε φανέλες για όποιος θέλει να υποστηρίξει το κανάλι μας, οπότε αν θέλετε, πέτε μας και μαύρη. Όχι μαύρο, μαύρη. Φύγε λοιπόν. Και ναι, έχουμε και φανέλες για όποιος θέλει, μπορεί να μας στείλει ένα μήνυμα, να μας παραγγείλει και να το στείλουμε σε όλη την Κύπρο. Οπότε ναι, ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο και γεια σας.